Έβρεση της εικόνας. Η παράδοση αναφέρει ότι η θέση που χτίστηκε η σημερινή εκκλησία ήταν θέλημα της Παναγίας. Η Παναγία έκανε γνωστή την επιλογή της ως εξής. Οι χωριανοί, που ήθελαν να κτίσουν εκκλησία προς τιμήν της Θεοτόκου, άναβαν τα βράδια ένα καντιλάκι στην περιοχή Λάι, για να τους δείξει η Παναγία αν ήταν θέλημα της το χτίσιμο της εκκλησίας εκεί. Προτιμούσαν τη θέση αυτή, για να είναι ορατή η εκκλησία από άλλες περιοχές, ακόμα και από το ανοιχτό πέλαγος. Το καντιλάκι, όμως, που άναβαν το βράδυ στο Λάι, το πρωί βρισκόταν στον Ιερό Βράχο. Αυτό έγινε πολλές φορές. Παράλληλα η Παναγία παρουσιαζόταν στον ύπνο του χωριανού Νίκου Χατζημανόλη και του έδειχνε ένα συγκεκριμένο σημείο στον Ιερό Βράχο. Σκέφτηκαν λοιπόν να σκάψουν στο συγκεκριμένο σημείο, πιστεύοντας ότι κάτι θέλει να τους φανερώσει η Παναγία. Και ο του θαύματος δεν άργησαν να βρουν την πάνσεπτη και θαυματουργή εικόνα της Παναγίας. Τότε την ευχαρίστησαν και την δοξολόγησαν. Μετά από αυτά, αποφάσισαν να ακυρώσουν τα σχέδια τους για ανέγερση της εκκλησίας στη θέση Λάι και έκτισαν στο μέρος εκείνο μεγαλοπρεπή ναό τη σημερινή εκκλησία των Μενετών, που αφιέρωσαν στην κίνηση της. Από τότε η Παναγία παραμένει άγρυπνος φρουρός του χωριού και βοηθός σε κάθε κίνδυνο, δυσκολία και ανάγκη των κατοίκων του.